Ένα ενδιαφέρον μαθησιακό αντικείμενο που μπορούμε να αξιοποιήσουμε κατά τη διδασκαλία του 4ου φύλου εργασίας είναι αυτό που παρέχει το φωτόδεντρο. Ο τίτλος του μαθησιακού αυτού αντικειμένου είναι «Μέτρηση της θερμοκρασίας». Σε γενικές γραμμές, το μαθησιακό αυτό αντικείμενο παρέχει μια οπτικοποίηση της πειραματικής διαδικασίας της μέτρησης της θερμοκρασίας. Δεν μπορεί να υποκαταστήσει σε καμία περίπτωση το πραγματικό πείραμα, αλλά μπορεί να λειτουργήσει συμπληρωματικά ως προς αυτό. Επίσης, μέσα από αυτό το μαθησιακό αντικείμενο, οι μαθητές μπορούν να κατανοήσουν τα φαινόμενα της θερμικής ισορροπίας και έτσι το αντικείμενο αυτό μπορεί να αξιοποιηθεί και σε επόμενο φύλλο εργασίας. Τώρα, για να τρέξει η προσομοίωση αυτή χρειάζεται να ενεργοποιήσουμε το πρόγραμμα Flash, κάνοντας κλικ πάνω στο εικονίδιο. Εγώ το έχω κάνει ήδη, οπότε μου ανοίγει το παράθυρο κατευθείαν. Τι βλέπουμε στην αρχική εικόνα? Βλέπουμε έναν ορθοστάτη όπου κρέμεται ένα θερμόμετρο, ένα γυάλινο μπολ με μία ράβδο ανάδευσης, ένα άλλο θερμόμετρο για να μετράμε την εξωτερική, τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος, δύο δοχεία, ένα με κρύο νερό, ένα με ζεστό, ο χώρος του χρονομέτρου, όπου μπορούμε να μετράμε το χρόνο και να επιλέγουμε την ταχύτητα με την οποία τρέχει. Τώρα, αν θέλουμε να τρέξουμε γρήγορα τα φαινόμενα, επιλέγουμε τη μέγιστη ταχύτητα και με το έναρξη ξεκινάει ο χρόνος. Με το πλήκτρο επαναφορά επαναφέρουμε πάντοτε ό,τι αλλαγές έχουμε κάνει στην οθόνη μας χάνονται και επανερχόμαστε σε αυτή την αρχική εικόνα. Στην αρχή μας ζητάει κιόλας η προσομοίωση να μετρήσουμε τη θερμοκρασία κάνοντας κλικ πάνω στο θερμόμετρο. Κάνουμε κλικ και μετράμε ότι εδώ έχουμε 20 βαθμούς. Κάνουμε κλικ πάνω στο δεύτερο θερμόμετρο και βλέπουμε επίσης 20 βαθμούς. Αυτή τη στιγμή και τα δύο θερμόμετρα δείχνουν την ίδια θερμοκρασία. Έπειτα διαλέγουμε ένα από τα δύο δοχεία, έστω ότι ξεκινάμε με το κρύο. Κάνω κλικ και σέρνω το αντικείμενο με τη βοήθεια του ποντικού. Ρίχνω μέσα νερό, παίρνω το ραβδάκι και ανακατεύω, ώστε να γίνει ομογενοποίηση. Και κάνω πάλι κλικ πάνω στο θερμόμετρο για να δω τη θερμοκρασία. Αυτή τη στιγμή διαβάζω ότι η θερμοκρασία είναι 2 βαθμοί Κελσίου. Ξεκινάω το χρονόμετρο επιλέγοντας τη μέγιστη ταχύτητα για λόγους τώρα συντομίας και παρατηρώ ότι η στάθμη του υδραργύρου μέσα στο θερμόμετρο που είναι εμβαπτισμένο μέσα στο κρύο νερό αρχίζει και ανεβαίνει. Κανονικά το πείραμα πρέπει να γίνει ανά τακτά χρονικά διαστήματα, να ζητούμε από τους μαθητές να καταγράφουν τη θερμοκρασία. Αυτό είναι εύκολο δίνοντάς τους ένα απλό φύλλο Excel, έναν πίνακα με δύο στήλες όπου θα σημειώνουν το χρόνο και τη θερμοκρασία. Συνεχίζουμε και αν αφήσουμε τελικά επαρκή χρόνο θα δούμε τελικά ότι η στάθμη του υδραργύρου θα φτάσει στους 20 βαθμούς και θα σταματήσει να ανεβαίνει. Τότε λέμε ότι εξηγούμε στους μαθητές τι έχει γίνει ή ζητάμε την υπόθεσή τους. Και φυσικά το φαινόμενο εδώ πέρα έχει να κάνει με τη θερμική ισορροπία και να μιλήσουμε εδώ πέρα, να διευκρινίσουμε τις έννοιες θερμότητα και θερμοκρασία. Επαναφέρω στην αρχική μου εικόνα, την προσομοίωση στην αρχική μου εικόνα, επιλέγω αυτή τη φορά το ζεστό, πριν επιλέξω το ζεστό νερό, πρέπει να δω τη θερμοκρασία, να τη διαβάσω, 20, να διαβάσω και αυτή 20, επιλέγω το ζεστό νερό αυτή τη φορά, ρίχνω μέσα στο μπολάκι, ανακατεύω. Αυτή τη φορά η στάθμη του υδραργύρου έχει ανεβεί, κάνοντας κλικ διαβάζω ότι έχει πάει στους 60 βαθμούς. Βάζω το χρονόμετρο στη μεγαλύτερη ταχύτητα, πατάω έναρξη και αφού αφήσω κάποια λεπτά να περάσουν, κάνω κλικ και ξαναδιαβάζω την ένδειξη. Παρατηρώ ότι η στάθμη του υδραργύρου έχει μειωθεί σε αυτή την περίπτωση και αυτό θα συνεχίσει να γίνεται αν αφήσω επαρκή χρόνο να τρέξει έως ότου η στάθμη φτάσει στους 20 βαθμούς. Και σε αυτή την περίπτωση θα έχει επέλθει θερμική ισορροπία. Συζητώ με τους μαθητές μου την κατεύθυνση, τη ροή της θερμότητας και παρέχω διευκρινιστικές πληροφορίες σε ό,τι αφορά την διάκριση των ενιών θερμότητα και θερμοκρασία.